Ξέρξι, θέλει όλο το λαό σου. Είναι φτάκρια, αδύναμη. Να πεις του Ξέρξη να έρθει να τον πάρει. She's madness. Madness? This is Sparta! Από ό,τι βλέπει το Ξέρξη, έχει να πάρει το λαό σου. Να έρθει να τον πάρει. Τι? Να έρθει να τον πάρει. This is madness. Madness? This is Sparta! Από ό,τι βλέπεις, ξέρεις ποια είναι η χώρα σου. Να πει του Ξέρξη να έρθει να πάρει η χώρα μου τώρα αν του πάει. Αν του πω. This is madness. Madness? This is too much madness. Madness? Yes, this is madness. This is Sparta, ρε! Λεωνίδα, έχω να σου πω κάτι. Ο Ξέρξης θέλει να πάρει τη χώρα σου. Ο Ξέρξη. Γιατί να φέρεις τη Σπάρτη. Πάρ. Κι στον τηλέφωνο. Θα κανονιστούμε. Μα, this is madness. 3. Madness? This is Sparta! No! Bueno, Άραμι! Fox Sparta, έλα! Αν χορεύεις καλά. Και γιατί είπες Fox Sparta. Μα εγώ πολλά πιο καλύτερος που λέω σου, εν το καταλάβες. Ρε, Εσύ καιρό, δεν χορεύει καλά. γιατί έτσι λες και εμένα. Δεν χορεύει καλά. This is madness. Madness? The madness. Ναι ρε, This is Sparta. Yeah. The songs for Sparta! Toto, deve essere dimorati, io, Tina Storta, avete dimorati, e Bilio, Tranex, Exigevo, Raggiafion, Giopa, Neno, Geppo, Minasa, Ineto, Fatti, Lara, Venuti, Sinne, Incazzi, Tosi, Fatti, Tosi, Fatti, Masu, Toni, Nati, Pure, Turu, Fatti, Fatti, Masu, Disi, Chiesi, Chiedoli, Adave,